Παπα, τι έγινε, μας την πέσανε. Τι έγινε, βομβαρδισμός, τι έγινε. Εσύ είσαι, σε βλέπα στον ύπνο μου. Τώρα έχεις τα μάτια σου να με δεις στο ξύπνιο σου. Τι είναι αυτό, καλέ? Τι είναι. Α, δεν διαβάζω, όχι. Στον ύπνο σου. Ναι ρε Μπαρμπάρα, διάβαζα και με πήρε έτσι ο ύπνος από την κούραση. Είδε απότομο εγκέφαλος βιβλίο και κλατάρισε. Κόρεξες πάλι. Δεν είπε, έχω από χτες. Παναγίτσα μου. Έλα, ναι, δώσε. Έλα, κατέβα. Μπράβο το κοριτσάκι μου, γκολ. Μου πάρετε μια αντιβίωση. Μην πιω το φυτοφάρμακο που έχω στο μπάνιο. Σε παρακαλώ, Βαρβάρα μου, μιλάμε τώρα. Λοιπόν, εγώ λέω να παίξουμε ένα τυποποιημένο σύστημα. Καλέ, δεν με λυπάστε. Θα γίνω Κινέζα μπροστά στα μάτια σας. 120, 130, 152. Ένα, 152. Σύμπτωση είναι κι αυτό. 37, 37 και 1, 37 και 2. Κύκλους στο ταβάνι βλέπω. Δεν πόνο έχει εκεί μέσα. 8, 5, 2. Espérenme tantito. Me siento muy mal. Estoy muy cansada. Pues ¿cómo no vas a estar cansada? Te la has pasado estornude toda la mañana. ¿De veras, Ludovico? Claro. A ver, ¿para qué te preocupas ahorita si los puedes lavar cuando te sientas mejor? No, Ludovico. Yo necesito que uno de ustedes me ayude con el quehacer. ¿Qué? A mí ni me vean, que aquí yo solo soy la sirvienta. Yo te ayudo, mamá. ¡Ay, va la mártir! Luego a darte a notar. Caes mal, mija, caes mal. Ludovico, ¿me vas a ayudar a mantener la casa limpia? ¿Me quieres decir qué? Digo, ¿me quieres decir qué es esto? Pues tu desayuno, mi amor. Çok yaşa. Sen de gör. Ich will der Best. Τι είπε, παπά? Να φέρουμε ανταλλακτικά από τη Γερμανία, λέει. Μαμά, τι είπε? Είπε ότι εάν δεν τους βρούμε γιατρό θα μας αυξήσει τη δόση. Τι ρωτάς τη μάνα και τον πατέρα Γερμανοί είμαστε, ρε. Μα, που είναι το θερμόμετρο, είμαι άρρωστος, χαίρομαι. Καλά κρασιά. Κάτσε στην άκρη, Βεριλία μου, για να δω. Παπακέει κι αυτός. Κόλλησε. Κόλλησε από ποιον? Τι, είναι κολλητικό, λες? Άντζελα, να πάρω το 166. Κάτσε, Βρελία μου, στην άκρη, ρωτάς την κοπέλα. Φέρ το θερμόμετρο να το βάλουμε πάλι. Μαμά, θα γίνει καλά, δεν θα γίνει? Γιατί θα κολλούσανε. Ευτυχώς. Βρε, παιδιά. Ότι έχει 40 πυρετόλι. Μπράβο, συγχαρητήρια, παιδί μου, μπράβο σου. Αγάπη μου, σου άρεσε? Κωστής, δεν πας παραπέρα μην κολλήσεις κι εσύ? Και να περάσεις και από το λόφι να δεις αν είναι όλα εντάξει. Γίν! Όλο διαρρήξεις γίνονται σε αυτή την πόλη. Τραγείς.